Ο Νότης Φακιανάκης ήταν στην εκπομπή του Γιώργου Λιάγκα και όταν το ρώτησαν ποιες φωνές ξεχωρίζει, είπε το Βασίλη Καρά. Είστε φίλοι, έτσι. Έχετε συνεργαστεί και έχετε κάνει υπέροχες συνεργασίες. Και άλλοι πολλές φορές, 2 φορές συνεργαστήκαμε με τον Νότι. Θαυμάζω παιδί. Για όσοι δεν το γνωρίσανε, τον έχουν παρεξηγημένο τον Νότι περισσότερο. Νότης είναι ψυχούλα. Τον έχουν παρεξηγημένο περισσότερο για τις δηλώσεις που κάνει, όχι σαν τραγουδιστές, δεν είναι. Είναι και ψυχούλα, δεν είναι μόνο καλλιτεχναράς. Τι κάνουμε τώρα και ανταλλάσσουμε μεταξύ μας. Με τον Καρά της έχει συζητήσει. Όχι. Κάνετε φιλοσοφικού περιεχομένου να ζητήσεις. Όχι. Μιλάει, κάνει. Ο Βασίλης μου λέει προστιχές. Τι σου λέει? Πώς είναι η κουβέντα σας, ναι. Φεύγοντας εγώ, γιατί βγαίνω πρώτος, φεύγοντας εγώ, λέω, νευριάσατε λιγάκι γιατί βγαίνει ευαίσθητος να πούμε και θέλει ζεστασιά, αγάπη και συμπο. Βασίλης, έρχεται ο Βασίλης. Φεύγει ο Βασίλης, έρχεται ο Νότης. Και όταν συναντιόμαστε πια στους διαδρόμους, λέμε διάφορα. Πειράζω το μικρόφωνο, συγγνώμη παιδιά. Με ενεργειά. Προστιχές σου λέω. Τι. Τους έχω έτοιμους και θα λείπουν. Ναι, πάρ' τους, έτσι και τα λοιπά. Πώς μου τους έχει σήμερα? Ναι, τους έχω φτιάξει. Ναι. Λέτε τέτοιες αλητίες. Γουστάρα. Και πρέπει να είναι πολύ φανατισμένοι. Ο Καράς μιλάει γιατί εγώ νομίζω ότι με νοήματα συζητάει. Βαριέται να μιλήσει. Έχει δικό του κωδικό. Όχι. Είναι... Δυσύλλαβα, τρισύλλαβα. Θα το χαρακτήριζα... Λακωνικότατο. Της πιο παλιάς σχολής. Της πιο παλιάς πρώτο λακωνικό. Στα σπηλαία. Όχι, όχι. Έχει πνεύμα Βασίλης. Τα σεβόμαστε, λέμε για κανένα αστεία. Μια χαρά, είναι απλή συνεργασία. Απλή συνεργασία. Συναντιούνται 2 παλιοί φίλοι. Δύσκολα γίνονται τόσο δυνατές συνεργασίες. Ο Καράς με το Σφακιανάκη, ο Σφακιανάκης με το Καρά. 2 τεράστια Ο ονόματα. Καράς και ο Σφακιανάκης είναι 2 απλοί τραγουδιστές και μάλιστα λαϊκοί. Διαφορετικοί χαρακτήρες όμως, που έχουν βρει χημεία. Τώρα παιδιά να είναι διαφορετικοί χαρακτήρες. Λέει τι ο Σφακιανάκης, μια χαρά παιδί είναι. Δηλαδή είναι λίγο ξύθιμος και εκδηλωτικός στις απόψεις του. Ξύθιμος δεν είναι. Σχολιάζει αυτά που βλέπει γύρω του. Μπορούν να το κάνουν όλοι. Έχουν τη δύναμη να το κάνουν, αυτό δεν νομίζω. Βασίλη, σου εύχομαι χρόνια καλά, να είσαι πάντοτε χαρούμενος και πάνω απ' όλα υγιέστατος. Έχει σήμερα γενέθλια ο Βασίλης Καράς, τώρα που ξημερώνει. Αργήσατε όμως να πάρετε μπροστά, παιδιά. Αργήσατε να πάρετε μπροστά. Αργείτε, αργείτε, σας θέλω γρήγορους. Η ζωή είναι σύντομη. Τι το κάνουμε τώρα, έτσι. Τόσο.